Αναστασία και είμαι food blogger. Έχω το site «Αγάπη αν τολμάς», γνωστό σαν tolmadaki.gr, και θα σας μιλήσω για το food blogging και τη σχέση του με τα τοπικά παραδοσιακά προϊόντα. Καταρχήν να διευκρινίσω τι είναι το blog και το food blogging. Το blog είναι μια πλατφόρμα online την οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθένας και να γράφει για όποιο θέμα τον ενδιαφέρει. Είτε είναι τεχνολογικό, είτε είναι με μαγειρική, είτε είναι μόδα. Και σκοπό έχει την ανταλλαγή απόψεων και ιδέων με τη μορφή σχολείων στις αναρτήσεις. Το food blogging αφορά την ομάδα του φαγητού και ό,τι σχετίζεται γύρω από αυτό. Μπορεί να ανήκει σε κάποιον επαγγελματία μάγειρα, σε κάποιον ερασιτέχνη ή μια απλή νοικοκυρά που της αρέσει να μαγειρεύει και θέλει να μοιράζεται την αγάπη της για το φαγητό με τον κόσμο. Τα food blogs τον τελευταίο καιρό έχουν μπει δυναμικά στον χώρο της διαφήμισης και του διαδικτύου, γιατί εκτός από συνταγές μπορούν να κάνουν και διαφήμιση ενός εστιατορίου και κάποιων προϊόντων ή κάποιων καταστημάτων με ειδών μαγειρικής και ειδών διατροφής. Ο κόσμος δείχνει μεγάλη ανταπόκριση στα συγκεκριμένα food blogs, γιατί μέσα από αυτά μπορεί να ενημερωθεί τι υπάρχει στην αγορά. Αν κάποιος που είναι από Αθήνα να μάθει για την Κοζάνη, τι έχει η Κοζάνη, τι προϊόντα, που μπορεί να τα βρει. Καθώς και αν έχει κάποιες απορίες γύρω από αυτά, μπορεί να ενημερωθεί μέσα από τα food blogs. Ο κόσμος πλέον έχει κάνει μια στροφή στην υγιεινή διατροφή και αναζητά όλο και περισσότερα βιολογικά προϊόντα, τοπικά προϊόντα και βλέπουμε ότι τα αγαπάει. Δεν ξέρω αν είναι μόδα ή αν όντως κατάλαβαν ότι στην Ελλάδα πλέον έχουμε πάρα πολύ καλά προϊόντα, οπότε δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιούμε τα ξένα. Και το διαδίκτυο είναι το κυριότερο μέσο στο οποίο μπορεί να ενημερωθεί γύρω από αυτά. Επίσης, η προβολή των τοπικών προϊόντων μέσα από τα site μαγειρικής ή τα food blogs βοηθάει και στην κουλτούρα και στον πολιτισμό του κάθε τόπου, γιατί εκτός ότι αναδεικνύει το προϊόν, αναδεικνύει και τον τόπο που το παράγει. Έτσι, αυτό μπορεί να συμβάλλει και στον τουρισμό. Κάποιος μπορεί να επισκεφτεί τη Δυτική Μακεδονία, να επισκεφτεί τα γραβενά για τα μανιτάρια, να επισκεφτεί τα Ινωπία ή να κάνει μια στάση περνώντας από εδώ και να αναζητήσει τα προϊόντα. Επίσης, αρκετοί Έλληνες που είναι στο εξωτερικό ψάχνουν συνέχεια για τα προϊόντα, πού θα τα βρούνε, πώς θα τα προμηθευτούν και μαζί με αυτούς θα μαθαίνουν και οι ξένοι. Άρα αυτό είναι ένα μεγάλο σήμα και μπορούμε να κάνουμε και εξαγωγές στο εξωτερικό. Κάποιος Έλληνας να πάει στο μαγαζί της γειτονιάς του και να πει: φέρνουν φέρσα από την Ελλάδα ελαιόλαδο ή φέτα που δεν υπάρχει. Και μαζί με αυτό θα το μάθει και ο φίλος του ξένος. Άρα είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Επίσης, αυτά από μένα, τα κυριότερα και το food-blogging. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Θεοχαροπούλου που ήρθε από την Κοζάνη.